Κάτι ψήνεται στην καβάλα και μυρίζει υπέροχα. Μας κάνουν ρε αυτοί οι καβαλιώτες, δηλαδή πάνε καλά. Απολαύστε και αυτήν την εβδομάδα 5 δείπνα γεμάτα από υπέροχα. Θα κλάψω, πάρω το πιάτο, θα κλάψω λίγο. Θα βάλω τα κλάματα. Παράξενα. Όταν ήμουν στο νοσοκομείο εγώ, κάτι τέτοιο περίπου μου είχαν φέρει να φάω, προσοφιδές. Πρωτότυπα. Γεια σας ήρθα. Και εξωτικά πιάτα. Καλά είσαι σοβαρή. Έχεις βάλει μέχρι το γλυκό. Πιπέρι. Κάτι ψήνεται στην καβάλα και δεν έχει προηγούμενο. Τι ήταν αυτό σήμερα? Αυτό είναι πολύ ωραίο. Άντε λίγο κρασάκι να πιω. Το κάτι ψήνεται ταξιδεύει στην καβάλα και 5 οικοδεσπότες γράφουν ιστορία. Τα κάψαμε εδώ πέρα, θα καούμε. Θα καούμε σήμερα. Τι έχω κάνει σήμερα, ρε παιδιά, έλα πάρε, έλα. Πω, δεν έχω λόγια. Εντάξει, δόξα σε Παναγία μου, επιτυχία. Τι έχω φτιάξει ο τύπος μου, τι έχω φτιάξει και θα κλάψω. Ναζλή η αξιαγάπητη. Είναι νερακλού η μαμά, τι να κάνουμε. Παύλος ο έμπειρος. Ποτέ μα ποτέ μην πιστεύεις στην λέξη. Μαρία η αυταρχική. Και αν κανείς δεν του αρέσει αυτό εδώ, μετά, με αυτό θα φάει μία. Γιώργος ο επιστήμονας. Yes! Βρίσκομαι στο ιατρείο της γεύσης. Είμαι ο γιατρός της πείνας. Και σήμερα η Ελένη το αστέρι. Και μέσα από το χορευτικό βγαίνω εγώ, η καπνή. Κάνω το εφέ μου λέμε, ναι. Θα καταφέρει να κάνει την ανατροπή και να στεφθεί αυτή η νικήτρια της εβδομάδας. Το τέλος της εβδομάδας στην καβάλα πλησιάζει, αλλά δεν πειράζει γιατί απόψε θα μάθουμε το μεγάλο νικητή του Κάτι ψήνεται. Τα 1.500 ευρώ σήμερα διεκδικεί η make-up artist Ελένη, η οποία έχει καταγωγή από την Κύπρο. Εδώ τη βλέπουμε επί το έργο να βάφει μια φίλη της. Αμά βρε και εσύ, σήμερα τα βρήκες. Που έχω τόση δουλειά να μαγειρέψω. Τι να κάνω, Ελένη, προηγούμε, είμαι πιο φίλη. Ότι είσαι φίλη, αλλά οι άλλοι θα έρθουν να φάνε. Εντάξει, θα φάνε, μη στεναχωριέσαι. Δεν πειράζει, αγάπη μου. Το μακιγιάζ είναι ο τρόπος για να φαινόμαστε ακόμη πιο όμορφοι από ό,τι είμαστε. Δεν αλλοιώνουμε τα χαρακτηριστικά, τα αναδεικνύουμε. Η κάθε γυναίκα έχει το δυνατό της σημείο και εκεί πάμε εμείς και της το τονίζουμε και την κάνουμε θεά. Συμπέρασμα. Η Ελένη δεν κάνει απλώς μακιγιάζ, κάνει θεές. Η Ελένη για μένα είναι η χαρά της ζωής. Είναι τρελή τελείως, κεντρική αλλά το υποστηρίζει. Γενικότερα ακούγεται όπου και να βρίσκεται. Και αυτό είναι που μου αρέσει σε αυτήν. Ελενάκη, άσε εμένα, εσύ τι θα βάλεις? Παρήγγειλες τίποτα φτερά, πούπουλα. Με ξέρεις ότι ξέρεις φίλοι ότι είμαι πολύ διακριτικός άνθρωπος. Σαν το μακιγιάζ μου. Σαν το μακιγιάζ. Τέλει. Όσο διακριτικά κάνω μακιγιάζ, τόσο διακριτικά θα ντυθώ και σήμερα. Καλά τους έχω κουφάνει δηλαδή. Το τι κράξιμο έχω φάει από τα παιδιά αυτές τις μέρες δεν περιγράφεται, μόνο αυτό σου λέω. Η Ελένη, μία κοκέτα, αλλά με το δικό της στυλ. Ξεχωρίζει, πολύ ωραία. Εντάξει, με τρελαίνει, με έχει τρελαίνει όλες τις μέρες και σήμερα ειδικά την περιμένω υπερπαραγωγή. Βάφεται, στολίζεται, τη βλέπεις στους φιόγκους της, στο κεφάλι της. Είναι πολύ ωραία, πολύ καλή. Την εξωτερική μου εμφάνιση τη φροντίζω όσο μπορώ. Δεν χτυπιάμαι στα γυμναστήρια, το κλέβω με τα αξεσουάρ, με τα ρούχα. Δεν το κάνω στη μένα, έτσι είμαι εγώ. Ξυπνάω το πρωί και βάζω ό,τι βρω, ό,τι μου φτιάχνει τη διάθεση. Μου ήρθες και εσύ τώρα πρωί, τι να σε κάνω ρε φίλε? Θεά. Δηλαδή... Θα φάνει άνθρωποι. Δεν το κόβω, θα τους κοτσάρω εκεί πέρα καμιά σκιά, κανένα make-up, θα τρώνε με τα πινέλα, θα τους κάνω εγώ και άμα ξαναπατήσουν εδώ πέρα... Έχει σχέδιο. Την φαντάζομαι την Ελένη να κάθεται με τις φιλενάδες της στο σπίτι της και να τις βάφει, να κάνει body, πώς να το είπε, body painting. Την άλλη να τη βάφει λεοπάρδα, την άλλη να τη βάφει ζαρκάδι, να τις βάζει να κυνηγούνται μέσα στο σπίτι, να κάνουν διάφορα τέτοια μυστήρια. Για δες. Να κοιταχτώ. Φοβάσαι, δες. Wow, τέλειο. Ελενάκη, ευχαριστώ. Και εγώ ευχαριστώ. Και εμάς που βοηθήσαμε τίποτα. Λοιπόν, καλά μαγειρέματα. Ευχαριστώ πολύ αγάπη. Τι να πω, καλά ξεπερδέματα. Τώρα μιλάς σωστά. Άραγε το σπίτι της Ελένης συμβαδίζει με το κεντρικό γούστο της ιδιοκτήτριας. Εδώ είναι η τραπεζαρία μου που θα υποδεχθώ σήμερα τους φίλους μου.
Πάνω στην τραπεζαρία βρίσκονται αγαπημένα μου αντικείμενα. Πάμε για συστάσεις. Το αγαπημένο μου κυροπήγιο σε χρώμα χαρούμενο μαύρο. Κέφι. Και εδώ είναι μια φωτογραφία από το γάμο με τον αγαπημένο μου αντρούλη, τον Παντελή. Γιατί η κοθιά και η καρδιά πάνε μαζί. Το σπίτι της Ελένης θα είναι διακοσμημένο έτσι λίγο, πώς να το πω, extreme έτσι. Να το πούμε γοτθικό. Θα είναι έτσι λίγο... Οικογένεια Άνταμς. Σούπερ μοντέρνο. Να δούμε και τον υπόλοιπο πύργο. Και αυτή εδώ είναι η κουζίνα μου. Είναι το μέρος που τραβάει τα πάνδυνα. Όταν δεν κάνω μακιγιάζ, μαγειρεύω. Βασικά αυτό σχεδιάζω. Και οι φίλες μου είναι τόσο καλές που έρχονται και το δοκιμάζουν με περισσή προθυμία. Δεν ξέρω βέβαια πάντα τι τις περιμένει, αλλά τέλος πάντων, όσο για τους σημερινούς μου φίλους που θα έρθουν να φάνε. Τι τους περιμένει? Το καλό που τους θέλω. Μαχαίρι. Να ξέρουν ότι εκτός από πινέλα, έχω και μαχαίρια. Με ενσωματωμένα φωτορυθμικά. Και μετά τις συγκεκαλυμμένες απειλές προς τους καλεσμένους της, η Ελένη βγαίνει για ψώνια. Καλημέρα, Γιώτα. Καλημέρα. Τι κάνεις? Καλά, Ελένη, εσύ? Τρέχω. Έχω σήμερα τραπέζι, θα έρθουν 4 φίλοι. Τελευταία στιγμή με ξέρεις. Ήρθα να πάρω κάποια δωράκια γιατί δεν γίνεται. Εσύ θα μαγειρέψεις? Θα προσπαθήσω. Εγώ νομίζω ότι μόνο μακιγιάζ κάνεις, ρε Ελένη. Ως οικοδέσποινα η Ελένη σήμερα θα είναι άψογη. Δεν θα έχει άγχος και νομίζω δεν θα μας μείνει άντερο από τα γέλια. Είναι τόσο γλυκούλικα και παιχνιδιάρικα. Είναι ό,τι πρέπει. Είναι και στο στυλ σου. Έχω ένα κορίτσι γλυκό, σαν παγωτό. Έχω ένα αγόρι που είναι... Τι να πω, Ντόναλτ να τον πω. Τον αγαπώ, μου θυμίζει. Πολύ ωραία τότε. Το μπισκοτάκι της παρέας, ο Γιώργος. Αχ, και η κυρία Ναζλή, την αγαπώ. Αυτό το κόκκινο, το παθιάρικο, της ταιριάζει πάρα πολύ. Ωραία τότε. Άντε, πάμε να μου τα φτιάξεις. Η Ελένη ως οικοδέσποινα θα είναι... Το πρώτο πω της βραδιάς. Πολύ ωραία θα είναι. Στολισμένη, φτιαγμένη. Θα είναι άνετη, σίγουρα δεν θα είναι αγχωμένη. Άλλωστε δεν αγχώθηκε καμία μέρα. Την είπανε αισθητή? Θα είναι πολύ cool. Α, όχι, την είπε cool. Έτοιμα, Ελένη. Κομπλέ. Ορίστε. Ευχαριστώ, Καλή αγάπη μου. επιτυχία, καλό μαγείρεμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω να τους αρέσουν. Είμαι σίγουρη γι' αυτό. Θα περάσω να σου πω τα σχόλια. Ωραία, θα περιμένω. Καλά, αγάπη μου, άντε, φιλιά, γεια, φεύγω. Γεια. Γιατί κανείς δεν εμπιστεύεται την Ελένη στο μαγείρεμα? Δώρα, μαχαίρια, όλα είναι στη θέση τους, ώστε η Ελένη να μπορέσει να δημιουργήσει. Και αφού έχω πάρει και τα δώρα για τους φίλους μου, είναι καιρός να ξεκινήσω με το επιδόρπιό μου. Γλυκά βασανιστήρια υπόσχεται η εφάνταστη οικοδέσποινα, οπότε μάλλον έχει στο μυαλό της τα μαχαίρια που προανέφερε να τα βουτήξει σε λιωμένη σοκολάτα και να τα σερβίρει με κρέμα σαντιγί και φράουλες. Εκτός κι αν έχει ακόμη πιο προχωρημένη συνταγή στο μυαλό της. Τώρα πάμε και χτυπάμε. Και φεύγουνε. Γιατί τόσο άγρια? Θέλω να τα κοπανίσω τόσο όσο. Δηλαδή πόσο? Για να μην μου την πει ο Γιώργος πάλι, είναι σκληρό, δεν μπορώ να το φάω. Άσε μας ρε Γιώργο, εκεί πέρα μας έβαλες τα μίγδαλα, εκεί πέρα τρώγαμε μια ώρα. Α, τόσο. Επιδόρπιο. Βασανιστείτε γλυκά. Συμπέρασμα? Πολύ λεπά ακούει αυτή η Ελένη, ρε παιδί μου. Τι είναι, βασανιστείτε και βασανιστείτε. Οπότε? Εντάξει, θα βασανιστούμε. Τι θα κάνουμε? Βασανιστείτε γλυκά. Γλυκά ακούω και θέλω να πιστεύω ότι θα είναι πολύ γλυκά με πολύ σοκολάτα. Ταιριάζουμε τέλος πάντων όπως. Με τις απαραίτητες φάπες στο γουδί. Κάνουμε μια γύρα να κουβουρτιστούν. Σε κάποια φάση λογικά, όπως το έχω στο μυαλό μου, πρέπει να ρίξω και την καστανή τη ζάχαρη. Να τη ρίξω. Ναι μωρέ, τι ψυχή έχει. Τη ρίξω, τι να κάνω. Τη ρίξω, μην τη ρίξω. Άρχισαν τα διλήμματα. Τη ρίξω, μην τη ρίξω. Να δεις που τελικά θα τη ρίξει. Έλα μωρέ. Ναι! Τώρα τι θα φάνε Χριστέ και Παναγία, τι θα φάνε οι άνθρωποι. Έλαντε. Εμένα θα μου άρεσε να είχε μια πολύ ωραία κρέπα μέσα με σοκολάτα και λίγο παγωτάκι. Θα ήτανε τέλειο. Και παλεύουμε με το θεριό. Που είναι? Το φουντούκι και τη ζάχαρη, Καναρούλη. Τα κάψαμε όλα. Όπου υπάρχει καπνός. Κάψαμε όλα. Ρε φωτιά, φωτιά με φωτιά. Τα κάψαμε εδώ πέρα, θα καούμε. Θα καούμε σήμερα. Η Ελένη αν θα κάνει μου σοκολά σήμερα, θέλω να είναι γλυκιά αρκετά
και να μην μας βάλει φρούτο μέσα. Δεν θέλω άλλο φρούτο, ούτε άλλο μπισκότο, ούτε άλλο φρούτο. Για τη βδομάδα αυτή δεν θέλω άλλο μπισκότο και φρούτο. Για να δοκιμάσω να δω τι έκανα. Τώρα θα δοθεί απάντηση στο τι θα φάνε οι άνθρωποι. Τέλειο είναι. Το ύφος σου το είδες? Θα τους αρέσει σίγουρα. Να πω δεύτερη γνώμη. Ωραίο. Το τέλειο έγινε απλώς ωραίο. Καλό. Θα βασανιστώ πολύ γλυκά αν έρθει μπροστά μου. Ένα γλυκό έτσι... Πώς το λένε ρε παιδί μου, έτσι να έχει πάνω σοκολάτες, να ρέουνε, να έχει κομματάκια μπισκότο μέσα. Και πάμε και βάζουμε και την πραλίνα φουντουκιού. Άμα μας κάνει το χατήρι, δεν θα μάθουν ποτέ τη διαδικασία που έγινε αυτό το γλυκό. Δεν πρόκειται να τους πω, θα πέσουν κάτω. Ένα φοντού σοκολάτας. Πολύ θα το ήθελα. Με διάφορα έτσι τέτοια εδώ εκεί. Και να βασανιζόμαστε, να τα βουτάμε μέσα και να τα ξαναβγάζουμε. Άλλη μια φάπα. Λοιπόν, και συνεχίζω με το μυστικό συστατικό. Πιπέρι καγιέν. Θα τους κάψω σήμερα. Θα τους βασανίσω τόσο πολύ. Εδώ μπαίνει σατανικό γέλιο. Πολύ το φοβάμαι αυτό, αλλά τέλος πάντων. Με το μάτι, η ακριβή ζωσολογία. Δηλαδή μόλις χορτάσει το μάτι. Για πάμε. Πάμε, δηλαδή θα ρίξει κι άλλο. Η συνταγή λέει πιπέρι με λίγη σοκολάτα. Εντάξει λοιπόν, η ακριβή ζωσολογία έφτασε στο τέλος της και ανακατεύουμε. Τιραμισού, cheesecake, ό,τι και να κάνει, τάρτα, κορμό, σουφλέ, θα τα φάμε όλα. Αυτή η κόλαση εδώ πέρα μου φαίνεται έτοιμη. Μπας και θέλει λίγο πιπέρι ακόμα. Πάω να τη βάλω στο ψυγείο να δέσει. Θα τα συναρμολογήσω το βράδυ το γλυκό μου και πάμε για πρώτο μοβάκι πίτα. Η εμπειρία έχει δείξει μέχρι σήμερα ότι σε όποιο φαγητό αναφέρεται το χρώμα μοβ, υπονοείται είτε η μελιτζάνα, είτε τα παντζάρια, είτε το μοβ λάχανο. Για το πρώτο μοβάκι πίτα θα στοιχηματίζαμε κάτι σε μελιτζάνο μπουρεκάκι, αλλά από την άλλη η Ελένη είναι γεμάτη εκπλήξεις. Ψιλοκόβουμε όσο μπορούμε το μοβάκι μας, το λαχανάκι μας. Τι λάχανο ρε παιδιά, θα με βλέπει η μάνα μου στην Κύπρο. Κραμπί μάνα μου, κραμπί. Μοβ κραμπί. Τι δεν καταλαβαίνεις. Άκου λάχανο εκεί πέρα. Δηλαδή, αν δεν μην αρχινήσω τα κυπριακά μου τώρα. Κι αν είσαι κι αν δεν είσαι. Του δημάρχου παιδί. Για να σε φιλήσω κι ας καμώ φυλακή. Ορεκτικό. Πρώτο μοβάκι πίτα. Αν πούμε κραμπί, βοηθάει. Πρώτο τραπέζι πίστα, μήπως εννοεί. Θα έχουμε τίποτα live μουσική στο σπίτι, θα έχουμε λουλούδια να πετάμε. Για φαγητό δεν μου κάνει πάντως. Τρέξε, μαγείρεψε, κάνε. Φτάνει πια. Καμερούλα, έχεις κάτι για μένα? Έχει. Θες να με βλέπεις όμορφη? Άντε καλέ. Είσαι πολύ γλυκιά, Καμερούλα. Τι όμορφη θα γίνω. Τι όμορφη, με βλέπεις όμορφη. Σ' αρέσω. Πάμε καμπανάκι. Σ' αρέσω, Καμερούλα μου. Σ' αγαπώ. Σου φάλω και σένα. Τι θα κάνει, μοβ πίτα? Με λίγη πούδρα μάλλον. Πρώτο μοβάκι πίτα. Πω, οι τίτλοι της είναι μπερδεμένοι όπως και αυτήν. Δεν μπορώ να βγάλω άκρη. Μοβάκι, τι θα γίνει, να μας κάνει καμιά αλχημία και να μας φέρει κανένα μοβ ντυπάκι με την πιτούλα? Την έχω ικανή. Άρχισαν και τα εφέ. Και μέσα από το χορευτικό βγαίνω εγώ, η καπνή. Κάνω το εφέ μου λέμε. Ναι, πού είσαι ρε Σάκη να με δεις? Σάκη, σ' αγαπώ. Σ' αγαπάω Σάκη, σ' αγαπάω. Μέχρι και καπνούς έβγαλα. Σε σαλατικό μοβ υπάρχει λάχανο. Το λάχανο που είναι σε χρώμα. Μπορεί να μας έχει σαλατίτσα σε μοβάκι. Εννοείται ότι αυτά προοριζόντουσαν για το ρευτικό μου πιάτο. Έτσι όπως τα έκανα, στάχτηκε μπουρμπερι. Του έκανα εφέ, ρε παιδί μου, καπνό. Μια σταρούπα σαν και εμένα μην έκανα καπνό. Τέλος πάντων. Να τα μακιγιάρουμε. Ωραία φαγητά θα φανεί φίλη μου σήμερα. Τρελαίνομαι. Μήπως βάλει κανένα πατζάρι, μπλιάχ λίγο. Κάρβουνο, οκ. Μετά μπορεί να βάλει και μελιτζάνα. Αλλά και πάλι δεν θα με τρελάνει, η αλήθεια είναι. Το αγαπάω το μου αυτό χρώμα. Αλλά ξέρετε ποιον αγαπάω πιο πολύ? Να μαντέψουμε. Το Σάκη. Μ' αγαπάει κι αυτός. Απλά δεν το ξέρει. Σάκη, εμένα θες. Όπου κι αν πας, ό,τι κι αν λες, εμένα θες. Μην το αρνείσαι. Εμένα θες.
Τραβέξου το. Σκέψου το. Ας την Κάτια. Έλα σε μένα. Ναι, Σάκη. Σε αγαπάω, Σάκη. Πίτα, εμένα μου αρέσει να έχει μέσα κρεατικό. Ας έχει κοτόπουλο, κιμά, οτιδήποτε κρεατικό. Τώρα, αν αποφάσισε η Μίστερ Ελένη να μας βάλει μέσα λαχανικά ή ακόμα χειρότερα ψάρικο, δεν το φαντάζομαι να κάνει πίτα με ψάρι, τέλος πάντων. Ο άντρας μου να μην τα δει. Θα τρομάξει, Θα με χωρίσει. Λόγω Σάκη. Με αυτά που του λέω και του κάνω, ο χριστιανός. Θα παρεξηγήσει. Και χάρη του κάνω. Μην πω κι άλλα. Έχω γίνει εδώ πέρα ερωτική μετανάστης. Πήρε κάτι. Δηλαδή, μια γειτονιά εδώ πέρα, όλο ερωτική μετανάστης. Τι μας κάνουν ρε αυτοί οι καβαλιώτες, δηλαδή, πάνε καλά. Κυπριακή πιτούλα με λίγο κοτοπουλάκι και μπόλικα λαχανικά. Νομίζω θα είναι special για πρώτο πιάτο. Τώρα το μοβάκι δεν ξέρω τι θα κάνει. Θα βάλει μελιτζάνα. Και αφού έχω βάλει και τη μαγιονέζα μου και το τυρί κρέμα. Ώρα για λίγο χορό ακόμα. Και είναι έτοιμο. Μπαίνει στο ψυγείο και τελευταία στιγμή θα το βάλω στις αράβικες πίτες και θα το προσφέρω στους φίλους μου. Προς το παρόν. Να προφυλαχτούμε. Πάω να βάλω όλα τα μωρά στο πιάτο. Η Ελένη πρωτοτυπεί και στο κυρίως της, καλώντας όλα τα μωρά στο πιάτο. Τι θέλει να πει ο ποιητής, σε ποια μωρά αναφέρεται, μήπως στις baby πατάτες που τρώγονται με τη φλούδα ή στο baby corn. Και αν ναι, μόνο με αυτά θα τη βγάλουν οι καλεσμένοι της. Κυρίως πιάτο. Όλα τα μωρά στο πιάτο. Καλά, δεν υπάρχει. Θα φέρει τον Πανταζή. Θα φέρει τον Πανταζή στο σπίτι της, να ξέρεις. Θα πάρει ετοιμαστό, θα βάλω κουστούμι, δεν υπάρχει περίπτωση να σκάσω μύτη έτσι. Θα έρθει ο Λεπά στο σπίτι της. Ο Πανταζής βέβαια, όλα τα μωρά. Στην πίστα. Όλα τα λουλούδια, όλα τα λεφτά λουλούδια. Αυτό είναι άλλο τραγούδι. Η φίλη μου η Δέσποινα που είναι πιο σκυλού από μένα. Γεια σου Δέσποινα. Μου βρήκε και την ονομασία. Γιατί ό,τι έκπληξη και αυτό το πιάτο δεν έχει συγκεκριμένη συνταγή. Όλα τα μωρά στο πιάτο, τι θα φάμε σήμερα. Όχι μάνα μου, άντε να τους τραγουδήσω πας και επιταχύνουμε τη διαδικασία. Δείτε σε λίγο, μπόλιες να χορεύουν, παπούτσια να λατρεύονται, τα πρώτα καλωσορίσματα και τους καλεσμένους σε άλλους ρόλους. Τι λέει το μήνυμα του Παύλου για την Ελένη? Πέτρα έκανα την καρδιά, σαν έμαθα πως είσαι παντρεμένη. Νωρίτερα από το μακιγιάζ στο μαχαίρωμα. Ένα ακόνισμα δρόμος. Η Ελένη ψώνισε, χοροπήδησε και στο τέλος αυτό αποθεώθηκε. Τελείωνε. Ας την Κάτια. Έλα σε μένα. Μεσάκι. Πίσω στο σπίτι της Ελένης, στο ζυγό Καβάλας, όπου παλεύει πάνω από τα μάτια της κουζίνας. Αφού έχουν μαλακώσει, πάω να ρίξω τώρα το τυρί φέτα. Τι, μαγειρεύει κανονικά? Παίρνουμε και αυτά μια βόλτα. Όπα. Θέλω να λιώσει, για να μου κυλώσουν τα μανιτάρια, να μην είναι στεγνά. Ελένη. Αχ, θα πέσω μέσα στο τηγάνι, παιδιά, και θα τα φάω όλα. Οκ. Το κυρίως το φαντάζομαι και ελπίζω και ταυτόχρονα να είναι μια μακαρονάδα με πολλά μικρά φιλετίνια. Δεν είναι τα μωράκια? Λίγο αλάτι, πολύ λίγο γιατί βάλαμε ήδη και το τυρί φέτα. Δηλαδή για πολύ αλάτι φέρνουμε φτιάρι? Το λίγο τώρα είναι σχετικό με μένα. Ετοιμάζω το κρασί μου. Λίγο, πολύ. Έχει Για σημασία? να πάρω μία σούρα, άλλο πράγμα. Τι έγινε, η ρωσολογία του κρασιού δεν είναι με το μάτι? Και τελειώνω λοιπόν με το κρασί. Μόλις ένα σφινάκι, αλλά με στυλ. Θα ήθελα η Ελένη στο κυρίως πιάτο να έχει κυπριακή συνταγή. Λεπά κάνει. Και Ελενάκι μου θα το τιμήσω. Ό,τι και αν είναι. Μπορεί να έχει σεφταλιές. Λες. Να έχει τίποτα χοιρινό, μοσχάρι. Κάτι τέτοιο, μια ποικιλία κρεάτων τη φαντάζομαι. Φτάσαμε στα βάθη της Ανατολής. Και τώρα θα χορέψουμε οριεντάλ. Με το σεμεδάκι. Όχι εγώ, το σνιτσελάκι μου και τα μωρά που θα μπουν Εκεί. στην Πες το. μπόλια. Αμπόλια λένε το σεμεδάκι. Την απλώνουμε λοιπόν και βάζουμε πάνω το σνίτσελ. Πολύ αποφασιστικές κινήσεις ξαφνικά η Ελένη. Εδώ φαίνεται υπάρχει σχέδιο. Και αφού ξαπλώσουμε το σνίτσελ πάνω στην μπόλια, πάμε Για μια ομορφιά. και βάζουμε γέμιση από τα μανιτάρια. Εάν η Ελένη σήμερα κάνει σεφταλιές, Μη μας κρατάς σε αγωνία, Παύλο. όνειρο ζώο, μη με ξυπνάτε. Σε καλό δρόμο είμαστε. Είναι βρώμικο, δηλαδή εγώ ως ρέμπελος και Μην το πεις. θα το δω το ταψί, οπουδήποτε το ψήσεις, το κάρβουνο, θα δω και τα κάρβουνα. Άντε πάμε να τελειώνουμε γιατί θέλω να φρεσκαριστώ. Τι είναι αυτή η κατάσταση δηλαδή? Πώς έχω γίνει έτσι, Παναγία μου? Είμαι γονικό κυρά. Να πούμε. Όχι.
Ώρα για τραγούδι. Είμαι η Μέρη Παναγιώταρα. Μια εργαζόμενη γυναίκα, μια καλή νοικοκυρά. Τα ακούς, Αντρούλη μου? Τι τραβάω εδώ πέρα και το δοκιμάζει αυτά που φτιάχνω. Πόσο ιδιότροπο το έχει κάνει αυτό το παιδί, αυτή η μάνα του πια. Τι τραβάω η γυναίκα. Το μενού γενικά από τους τίτλους που βλέπω φαίνεται πολύ μεθυσμένο. Νομίζω ότι θα μας κάνει να σερνόμαστε στα πατώματα σήμερα. Έτοιμο και το τελευταίο. Τρέχω να το βάλω στο φούρνο και το βράδυ θα τα ψήσω με τις baby πατάτες, το baby corn και τα υπόλοιπα μωρά. Εγώ θα πάω να γίνω μια θεά. Πρέπει να καταπλήξω σήμερα τα πλήθη. Ο ζυγός Καβάλας μοιάζει ήσυχος. Όχι όλος όμως. Ποια να βάλω, ποια να βάλω. Παπούτσια δεν έχω να φορέσω. Δεν το πιστεύω, να βάλω αυτά. Τι να βάλω. Ρητορική ερώτηση. Να βάλω, ξέρω τι θα βάλω. Είμαστε έτοιμοι για όλα. Θα βάλω τα πιο απλά παπούτσια, να είμαι και άνετη σήμερα. Όχ. Τι λέει. Θέλει άδεια οπλοφορίας. Άνετα δεν είναι, καμερούλη μου. Με το πέπουλο. Τόσο ωραίο σπίτι κάνανε. Μια άσφαλτο δεν βάλω στα παιδιά. Μες στα κατσάβραχα. This is Κατσάβρα home. You are right. Τέλεια. Άνετο, απλό, καθημερινό. Άντε πάω. Αμαν. Λακ. Λακ. Κάμερα. Βάλε μου λίγο λακ. Έτσι. Έτσι φτιάξαμε. Εντάξει. Τι πάω, Άσχετο. Η Ελένη με αυτά τα παπούτσια μπορεί και περπατάει στο χωματόδρομο. Απαρτία σήμερα. Γεια σου, Ελενάκη μου, μια κούκλα. Ευχαριστώ. Και εσύ να πας πίσω σήμερα. Αυτό για σένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σου, Κλάρα. Τι έγινε, αγόρι μου γλυκό. Ξεκουράστηκες? Λιγάκι, αυτό για σένα. Πολύ ευχαριστώ. Το ντύσιμο της Ελένης είναι απλά μια υπερπαραγωγή. Δεν περίμενα κάτι λιγότερο φυσικά. Πω, και το βάψιμό της και το ντύσιμό της. Του σκόρδα, Ελένη. Τι να πω. Εγώ τι να πω. Υπερπαραγωγή. Έλα. Ευχαριστώ πολύ. Τίποτα. Να είστε καλά. Εγώ δεν λέω τίποτα. Πάρε την καρδιά μου και τελείωσαμε εδώ. Και διάβασε το κιόλας. Άνοιξε το. Επιτόπου. Και πλητής έγινα για σένα. Δυνατά να ακούσουμε. Πέτρα, έκανα την καρδιά σαν έμαθα πως είσαι παντρεμένη. Παρ' όλα αυτά σου εύχομαι να είσαι ευτυχισμένη. Μεγαλείο ψυχή σου, πάμε. Αγάπη μου. Ευχαριστώ. Ελένη μου, σήμερα δεν μας εντυπωσίασε πολύ. Μόνο τιάρα, παγέτες τέλος πάντων και σιδερικά στο χέρι. Δεν περίμενα κάτι άλλο, πιο extreme λίγο. Παιδιά, καλώς ήρθατε σπίτι μου. Είναι η τελευταία μέρα της εβδομάδας σήμερα. Δεν πειράζει, θα περάσουμε καλά. Θέλω να τσουγκρίσουμε για την υπέροχη αυτή παρέα. Αλλά, Ελενάκη μου, θέλω να σου πω κι εγώ κάτι. Είσαι η βασίλισσα της ημέρας. Της βραδιάς. Ευχαριστώ πολύ. Πολύ ωραία. Η βασίλισσα της νύχτας, Ναι. λοιπόν. Στην υγειά σας. Την υγειά σας. Σιγά μην το έπινα μονοκοπανιά. Ήτανε τούμπανο και μάλιστα θα τη ρωτήσω και τι ακριβώς ήταν να το αγοράσω κι εγώ. Το χρώμα, το πορτοκάλι, άψογο και από γεύση, εξίσου καλό. Σήμερα μου ντύθηκε σε κάπως απλά. Δεν Πριντζές. extreme. Απλή, Πολύ. φάνηκα. Όχι απλή, όχι Πριντζές. Για τα δικά σου Ούτε δεδομένα καρφιά, απλά. ούτε τίποτα. Τι να έβαζα άλλο πια. Είναι σαν βασίλισσα Θες όμως και το σήμερα. Δύση Σπάρτα. Ναι. This is Sparta. Δύση Σπάρτα, αλλά πάνε φέρτα. Εντάξει, Παύλο, εντάξει. Τρέχεις τώρα, τρέχεις. Δεν μπορώ. Πρέπει να το κάνω με στυλ. Δεν βοηθάει και το 12πόντο. Ενθαρρυντική αρχή για το τέλος της εβδομάδας. Χάρηκα πάρα πολύ που ήρθανε τα παιδιά και ήρθανε και απαρτία. Πολύ το χάρηκα, πραγματικά. Τι να πω για τον Παύλο, μου έφερε και την καρδιά του. Τι να κάνω, ρε Παύλο, σε πρόλαβε άλλος. Δεν πειράζει όμως, κάποια θα βρω και για σένα. Εγώ τώρα όμως πάω πολύ γρήγορα να ετοιμάσω το ορεκτικό μου. Τα παιδιά πεινάνε. Ξεκινάμε από το πράσινο, το χρώμα της ελπίδας. Ξεκινάω και βάζω το μαρούλι. Πώς την είδατε σήμερα την Ελένη, είχε αγχώς? Πολύ cool. Cool. Και εγώ χαλαρά την είδα. Καθόλου άγχος. Cool, έτσι όπως μας έμαθε. Σαν βασίλισσα σήμερα ήτανε. Το είπα και προηγουμένως μπροστά της. Πω. Να ανέβασες level, πώς να το Ναι, κάνεις. ναι. Ωραίο βγήκε. Τα χρώματα με τρελαίνουν. Άλλωστε εγώ και τα χρώματα πάμε πακέτο. Παραγέμισε το μοβάκι. Κάτσε του βάλω αυτό το τρελιάρικο το πράγμα εδώ πέρα.
Αποφάσισα να βάλω 4 στον καθένα, ελπίζω να τους αρέσει και να το ευχαριστηθούν. Αλλιώς, Δέσποινα, αλίμονό σου. Ξέρεις εσύ που με έβαλες να τα κάνω. Ελπίζω οι φίλοι μου να το απολαύσουν το ίδιο με σένα. Τζάμπατος ο κόπος. Είμαι πτώμα, δεν μπορώ, κουράστηκα. Δεν είναι αυτά για μένα. Τι τα ήθελα, ρε παιδιά. Και το σπίτι όμως, υπέροχο, ευρύχωρο, σούπερ, designato και μοντέρνο. Σαν ποιον? Όπως και η Ελένη άλλωστε. Εννοείται, δεν θα περίμενα κάτι λιγότερο. Μην τη ματιάσουμε. Μπράβο τους. Του σκόρδα. Του σκόρδα. Πτήσε. Τη λίγο και την τελευταία τσαχπινιά που θα βάλω στο πιάτο μου. Λίγο κόκκινο χρώμα έλειπε. Άμα μου κάνει τη χάρη βέβαια. Είναι και αυτό το παίζει δύσκολο σαν και εμένα. Τι να κάνω. Εξορκισμό. Άντε, Χρυσουλάκι μου, να φανεί οι άνθρωποι καμιά φορά. Ευχαριστώ. Πες παρακαλώ, ατίθαση ντομάτα. Θα βάλω ακόμη λίγη τσαχπινιά. Πόση τσαχπινιά πια αυτό το πιάτο. Τι σχήμα? Βάζω 5 σταγονίτσες σαν και εμάς. Τους 5. Το πρώτο μοβάκι πίτα ανήκει το δείπνο και είναι αυτό που λέει και το όνομά του. Αραβικές πίτες τυλιγμένες με γέμιση μοβλάχανο, καρότο, καβουροπόδαρα, μαγιονέζα και τυρί κρέμα. Συνοδευόμενες από διάφορες τσαχπινιές όπως ντοματίνια με μπέικον. Πεινάμε. Θέλουμε να πάμε. Α, καλά. Ακριβώς. Πεινάμε, ρε φίλε. Πρώτο μοβάκι είναι στην πίτα. Θα σερβίρω τον αγαπημένο μου από εκεί. Ορίστε. Τώρα Σε εσάς, κυρία μου. Α, τι ωραίο Ρενάκι, τι ωραίο, τι όμορφο, πάρα πολύ ωραίο. Πάω να φέρω και τα υπόλοιπα. Πεινάει το παιδί εδώ, πεινάει, φεύγω. Η εμφάνιση του ορεκτικού φαίνεται πολύ γκουρμεδιά και ανυπομονώ να το δοκιμάσω. Αυτές οι οδοντογλυφίδες αυτοσχέδιες, Θα μπορούσες να τις πεις. πολύ πατέντα. Πολύ πατέντα, φιλιάσαι. Εντάξει, πρέπει να μου μάθεις το τρίκ. Ήμουνα σίγουρη ότι θα τη σχολίαζες, γιατί το έχεις εσύ έτσι με τα αυτοσχέδια. Μα Παύλο, θα πνιγείς. Εννοείται βάζετε χέρι, άμα θέλετε, κυρία Νασλή. το δαγκώνω το πιτάκι, το μοβάκι και μπερδεύτηκα. Δεν έχω καταλάβει ακριβώς τι έχει μέσα και δεν ξέρω και αν μ' αρέσει. Η γεύση του πρώτου πιάτου ήταν πολύ ωραία, μετρημένη, ισορροπημένη. Ήταν ένα ωραίο, χαλαρό πρώτο πιάτο. Έχει χταπόδι μέσα. Δοκιμάστε και πείτε Έχει μου ψάρι μέσα, τι έχει. Τι λέτε ότι έχει. Έχει μαλάκιο σίγουρα μέσα. Το ορεκτικό μέσα έχει μοβ λάχανο, τριμμένο καρότο, έχει λίγο τυρί κρέμα, μαγιονέζα, Και λίγο πιο σημαντικό δεν μαϊντανό είπες. και το πιο σημαντικό, έχει καβουροπόδαρα. Γι' αυτό μυρίζει λίγο το ψαράκι. Το πρώτο πιάτο ήταν μια ενδιαφέρουσα γεύση. Αν δεν είχε το ψάρι, θα ήταν πάρα πολύ ωραίο. Στα γούστα μου, θα μου άρεσε πολύ. Το ορεκτικό δεν μου άρεσε δυστυχώς καθόλου γιατί είχε μέσα θαλασσινά και επειδή είχαν και αυτή τη μίξη με τα λαχανικά και τα λοιπά ήταν τελείως απέσιο και μύριζε πολύ έντονα ψαρίλα. Καλά λέει η μάνα μου. Γρήγορα τρως. ο Παύλος τερμάτισε κιόλας. Όντως. Θα φάει και το ντεκόρ. Γιατί εκεί δεν το βάλει, θα το κοιτάμε. Όχι βέβαια. Είδες. Εννοείται. Μπέικον και θα το αφήσουμε. Και το ντοματίνι μην ξεχάσει μετά στο τέλος. Ο Γιώργος το ψάχνει, πολύ το ψάχνει. Το ψάχνει, άσπρα το ψάχνει, το φάω εγώ μόνος. Δεν υπάρχει αυτό το ερώτηση. Το θες. Το λεξιλόγιο μου. Θες, δεν θα ρωτάω, τα βάζεις. Δεν θα περιμένεις απάντηση ποτέ. Θες. Υπομονή, έρχονται οι ενισχύσεις. Είδες Ελενάκη που τα πρόλαβες όλα. Έφαγα, τα έφαγα όλο, ολονών. Τίποτα, δεν με κάλυψε. Περιμένω να φάω το κυρίως, μπας και τα καταφέρει και με χορτάσει. Τα καβουροπόδαρα έκαναν κακό ποδαρικό στο δείπνο. Πιστεύω το ορεκτικό μου άρεσε. Μόνο το Γιώργο είδα λίγο διστακτικό, αλλά δεν πειράζει, θα του αρέσει το κυρίως, το οποίο θα ξεκινήσω να φτιάχνω τώρα. Για να αρχίσουν να έρχονται σιγά σιγά τα μωρά στο πιάτο. Με τι ξεκινάμε? Λοιπόν, παίρνω εδώ πέρα Με το μαλακό. τα σμιτσελάκια μου και τα κόβω με πολύ προσοχή. Μην έχουμε κανένα ατύχημα. Πω. Καλώς τους! Wow. Παράδεισος. Για τις γυναίκες σίγουρα. Δωμάτιο μακιγιάζ. Στο επιβεβαιώνω. Κάτσε να σε κάνω ένα μακιγιάζ τα κατάκα. Το έχεις? Sit down. Ή θα γίνω κλόουν? Κάτσε, Α, κάτσε. εντάξει. Έλα. Τι Το θέλεις, έχω. πώς. Κάτι κεντρικό. Βάλε τη Κεντρικό. φαντασία σου. Κεντρικό. Όχ. Κεντρικό, ωραία. Κάτσε. Να βάλω και λίγο φούξια. Το μαχαίρι μου, λεπίδα κοφτερή. Θα τους βάλω
από 3. Μόνο. Και άμα θέλουν κι άλλα, έχουμε και περίσσευμα. Α, εντάξει, δεν θα πεινάσει ο Παύλος. Εντάξει. Wow. Η τακουνοχώρα. Μόνο παπούτσι. Τίποτα. Μια ντουλάπα μόνο παπούτσια. Αυτό μόνο η Ελένη μπορούσε να το κάνει. Κοίτα. Παπούτσι. Απίστευτο. Κοίτα, έχει κενό, Παυλό. Ένα κενό, πώς λέμε. Είναι κενό. Αυτό Εντάξει, είναι για να φοβερή. πας στο ζωολογικό κήπο, μαζού είναι ζου. Βάζω λοιπόν και τις τελευταίες μου μωροπατάτες στο πιάτο. Αυτό δεν είναι πιάτο, είναι παιδικός σταθμός. Και τρέχω και πάω και σερβίρω. Η Ελένη επιμένει γκουρμέ και στο κυρίως. Το όνομα όλα τα μωρά στο πιάτο. Κρύβει ένα σνίτσελ τυλιγμένο σε μπόλια με γέμιση μανιταριών και φέτας που συνοδεύεται από baby πατάτες, baby corn και πιπεριές. Θα κάνουν τα μωρά τη διαφορά. Όλα τα μωρά στο πιάτο. Έλα Μαρία μου που σε άκουσα Φέρτε εδώ. να λες ότι πεινάς. Ευχαριστώ πολύ. Έλα μωρό μου γλυκό εσύ. Ευχαριστώ. Ταταρατά. Κυρίως πιάτο. Στην εμφάνιση, πολύ καλό. Χρωματάκια, baby το ένα, baby το άλλο. Πολλά μπεμπάκια βλέπουμε. Να δούμε πώς είναι. Και από γεύση. Who is that? Είναι ένα μωρό. Τι μωρό. Είναι μωρό καλαμπόκι. Καλαμπόκι. Έτσι. Καλαμπόκι, οκ. Είναι baby και αυτό λοιπόν, Παύλο. Ενθουσιασμός. Εκεί από το καλαμπόκι ξεκίνησες. Φάει την πατατούλα. Νιώθει λίγο ηρώδης ο Παύλος. Σας έχω βάλει μπροστά μια σως από γιαούρτι και αβοκάτο. Ελπίζω να σας αρέσει. Πες το Παύλο. Το κρέας ήταν καλό γευστικά. Πολύ καλό. Καλό ήταν. Τρογότανε. Η baby πατάτα όμως και το baby το καλαμπόκι δεν ήταν καλό. Δεν πέτυχε. Μόνο ξέρεις τι λίγο με πείραξε. Μόνο λίγο οι πατατούλες που ήταν ακαθάριστες. Εκείνο δεν το ήθελα. Αλλά δεν πειράζει. Ήταν ωραία. Στις πατατούλες Να. υπάρχει ένα μηχανηματάκι που λέγεται που κάνει και βγάζει φλούδα. Γιατί δεν σας αρέσει. Έχει φλούδα. Η baby πατάτα έτσι τρώγεται, αγάπη. Baby δηλαδή. Είναι baby, είναι μωράκι. Είναι γκουρμεδιά. Είναι γκουρμεδιά. Σε πειράζω ρε αγάπη. Κατάλαβες. Το κατάλαβα εγώ. Οι πατάτες baby ήταν με τη φλούδα, μου είχαν γεύση χωματίλα. Το κρέας το έφαγα γιατί πεινούσα και έπρεπε κάτι να φάω, αλλά ήταν τελείως ανάλατο. Το σνίτσελ γενικά νοστιμούτσικο. Του λείπει όμως λίγο ζουμάκι, λίγο μπαχαρικάκι και ίσως λίγο κασεράκι αντί φετούλα. Θα έδαινε νομίζω λίγο καλύτερα. Δεν μου λες την baby γιατί έχει τη φλούδα που δεν αρέσει σε κάποιους. Αλλά επειδή με ενδιαφέρει εμένα που γίνεται τόσο νόστιμη, τι την έκανες? Είναι πολύ μαλακιά. Είναι ωραίες. Δεν έχω δοκιμάσει ποτέ να τις κάνω, γι' αυτό σε ρωτάω. Νομίζω από εβδομάδα θα το Αυτές βάλω. που τρώνε. Στη γη. Άσε. Είναι καβαλιώτικες πάντως. Είναι Εκεί στο από λιμάνι. εδώ, κοντά. Ειδική παραγγελία της έκανα. Εντάξει. Εμείς εδώ στον τόπο μας, φημιζόμαστε για τις πατάτες. Έχουμε μεγάλες πατάτες. Πολύ μεγάλες. Πού τις βρήκε αυτές τις πατατούλες? Σε παιδικό σταθμό. Τι μας ήθελε να μας πει? Ήθελε να μας πει κάτι μήπως με τις πατατούλες της? Οι baby πατάτες βρέθηκαν στο στόχαστρο σχεδόν όλων, οι καημενούλες. Πιστεύω το κυρίως μου είχε μέτριες αντιδράσεις. Ούτε πολύ ενθουσιασμός, ούτε και πολύ χάλια. Δεν πτώουμε όμως, πάω να ετοιμάσω το γλυκό. Βασανιστείτε γλυκά. Τι λέει το σχέδιο? Το πρώτο πράγμα που θα κάνω είναι να βάλω μία πινελιά Χρωματιστή ασφαλώς. από σιρόπι φράουλα σε όλα μου τα πιάτα. Πω πω πω. Ωραίο δωμάτιο. Πολύ ωραίο. Όπως το φανταζόμουν. Κοίτα, κοίτα. Κόκκινο, μοντέρνο. Να στο βάλω λίγο αυτό στο Ορίστε. κεφάλι να δω. Το καπελάκι, η στέκα. Και πάω τώρα να βάλω τα ατομικά τους μπολάκια. Αυτό είναι της Ναζλή. Ωραία, το βάζω στο κέντρο και παίρνω το κορνέ μου Τα μεγάλα μέσα. και γεμίζω. Δηλαδή τα μπολάκια γράφουν πάνω το όνομα του καθενός. Τόσο μπροστά η Ελένη. Πω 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 πω. Κοίτα. Δεν είμαι όμορφη. Κούκλα είσαι. Κούκλα. Ρε Γιώργο, κοίτα εδώ. Σου πάει όντως. Χαχά. Πού να με δουν τα παιδιά μου έτσι, Και πάμε με τον Παυλάρα. Άρε Παύλε.
Άρε, Παύλο. Του Παύλου είναι πιο μεγάλο. Ελπίζω να το φας όλο, Παύλο μου. Στο φτιάχνω με αγάπη, αγόρι μου. Σου βάζω και πιο πολύ. Έτσι. Γιώργο, κοίτα και κατά εκεί. Τι νύφη είναι αυτή. Τι νύφη, ρε Γιώργο. Top model και οι δυο τους. Και ο σύζυγος και εκείνη. Έτσι, ναι. Αστέρια μεγάλα. Άρε, Λενάκι μου. Μπράβο. Κούκλα. Μπράβο. Άξιζε που ήρθε στο ζυγός, γιατί πήρες και παλίκαρο, Άντε. Είμαι τόσο περήφανη για το γλυκό μου, το προσωπικό γλυκό. Ελπίζω να τους αρέσει, ρε παιδιά. Άντε, πάω να τους βασανίσω γλυκά. Η Ελένη προτρέπει τους καλεσμένους της να βασανιστούν γλυκά, βουτώντας μέσα στη μουσ σοκολάτας που ετοίμασε από τυρί μασκαρπόνε, πραλίνα φουντουκιού και καραμελωμένα φουντούκια. Το βάσανο σερβίρεται σε μπολάκια από σοκολάτα. Στο σπίτι της Ελένης, στο ζυγό, 4 καλεσμένοι ετοιμάζονται να βασανιστούν με σοκολάτα. Για να ακούσω, για να δω, κάντε λίγο πανικό. Για το κάντε. Έλα, παιδιά, δεν Πάμε, άντε. Όχι, εμείς θα μείνουμε. Πάτε, ρε παιδιά. Πάμε. Πάτε, ρε παιδιά. Πω, τι βλέπω, ρε Λενάκη. Βλέπω και ομπρελίτσα. Το είδα και εγώ. Σοκολάτα, ρε Λένη. Πω. Θα σας βασανίσω. Έλα. Γλυκά. Χτύπαμε. Θα σε βασανίσω γλυκά. Ας το κάτω, παιδί μου, να το Άστο βασανίσω να το το πάρω, θα το τέλος. πάρω κι εγώ. Έλα, κορίτσια μου. Είναι αυτό το κούκουλα. Πω, τέλειο. Έχει την ομπρελίτσα πάνω. Είναι πολύ. Σοκολάτα από γύρω. Άστο, όνειρο. Το μπολάκι Ναι. δεν είναι απλό μπολάκι. Σηκώστε το Αυτό λίγο. έχουμε ήδη δει. Και κάντε λίγο έτσι μια γύρα και δείτε τι γράφει πάνω. Πλάκα κάνεις. Ατύχησε ο Γιώργος. Πλάκα κάνεις. Πάμε. Λέει η Μαρία. Τέλειο. Λέει, πω, τι λες ρε. Πω, ήτανε φανταστικό, ήτανε πολύ όμορφο ρε Ελένη. Τι ωραίο, τέλειο ήτανε. Ωραία. Το γλυκό είναι καυτερό. Σόπα. Γιατί? Γιατί θέλω να σε βασανίσω, Παύλο. Γλυκό θέλω να πάμε, γιατί είναι καυτερό. Έχει καφέ Να σου μέσα. πω, να βλέπω σοκολάτα Έχει και να μην καφέ. νιώθω σοκολάτα. Καλό Έχει είσαι. καφέ. Έχει μέσα φουντούκια Πες και τα άλλα. Και κάτι ακόμη. Λίγο απ' όλα. και σας βασανίζω με λίγο πιπέρι καγιέν. Πιπέρι καγιέν. Εντάξει. Σε παραδέχομαι. Σοκολάτα με καγιέν. Πολύ καλό συνδυασμός. Ρε φίλοι, αλλά όχι για μένα. Θέλω το γλυκό. Γλυκό. Βάλε πιπέρι καγιέν μέσα να φάνε. Να σκάσουνε, όπως τις μάγισσες εκείνες που φτιάχνανε το τέτοιο. Στο καζάνι το μεγάλο. Θα βάλω και πιπέρι καγιέν μέσα να τους κάψω. Θα το φάνε και θα καούνε. Δείτε σε λίγο τη βαθμολογία της Ελένης για τα καβουροπόδαρα, τις baby πατάτες και το πιπέρι καγιέν. Θα καταφέρει να διεκδικήσει την πρωτιά? Ποιος θα είναι ο νικητής της καβάλας? Καλά είσαι σοβαρή. Όχι. Έχεις βάλει μες το γλυκό πιπέρι. Νωρίτερα η Ελένη τα έδωσε όλα εντός και εκτός κουζίνας, αλλά οι καλεσμένοι της δεν συγκινήθηκαν. Ο Παύλος πάλι πήγε για γλυκό και βγήκε Το κατακαμένος. γλυκό είναι καυτερό. Και σας βασανίζω με λίγο πιπέρι καγιέν. Είχαμε μείνει εκεί όπου το πιπέρι καγιέν έκανε το επιδόρπιο βασανιστήριο. Καλά είσαι σοβαρή. Όχι. Έχεις βάλει μες το γλυκό πιπέρι. Σοκαρισμένος ο Παύλος έξω από τα ρούχα του βγήκε. Διάβασες το είπε κάποιος, πες μου δηλαδή. Πες κέρατα το πιπέρι να το βάλεις μέσα. Το γλυκό δεν μου άρεσε καθόλου σχεδόν, γιατί είχε έντονο πιπέρι μέσα, αν και δεν με έκαψε. Ένιωθα τη γεύση του πιπεριού με συνδυασμό σοκολάτας, ζάχαρης κτλ. Γιατί μας έβαλες το πιπεράκι, γιατί μας το έβαλες ρε Ελενάκη, ενώ ήταν τόσο ωραία η μους και ήθελα να φάω με μια όρεξη, αλλά το πιπεράκι δεν το ήθελα ρε Ελενάκη μου, δεν το ήθελα. Ήρθε η ώρα να σας δώσω και τα δωράκια σας. Ωραία. Λοιπόν, Άτσα, περίμενε. Να βάζεις καλά στο μικρόφωνο. Περίμενε. Πόσο φυσιολογικό είναι το δώρο? δεν είναι καθόλου φυσιολογικό. Μετά από αυτό το γλυκό, περίμενες εσύ φυσιολογικό δώρο. Φεύγω. Τελικά γελάσαμε πολύ, χάρηκα πολύ, πάρα πολύ. Γιατί είχα μια φοβία ότι έτσι θα περάσει η βραδιά χαλαρά και τα λοιπά. Αλλά νομίζω του δώσαμε το τικ.
Και σήμερα πάλι. Καλού κακού ας πάρουμε προφυλάξεις. Κάνει μπαμ. Για τράβεσαι το σκηνή. Μπράβο. Μην κάνω κι εγώ. Γλυκά μου μπισκοτάκι. Παγωτάκι. Ας κάνω κι εγώ. Πω, θα το τιμήσω, θα το έχω μπροστά στον πάγκο μου και θα σου θυμάμαι, Ελένη. Μικρά φεντου τσιμπιδάκια. Εντάξει, τέλειο. Θα μπει πρώτο πλάνο στην κουζίνα μου. Θέλω να σε συγχαρώ. Ναι. Θέλω να πέφτω στα πόδια σου. Σε έκαψα. Που κατάφερες να μην φάω ολόκληρο το γλυκό. Το μοναδικό πιάτο που δεν έχεις φάει την εβδομάδα που μας πέρασε. Περίμενε. Το μέρα που μοναδικό. γεννήθηκα. Τέλος με γέλια για την εβδομάδα της Καβάλας και μια παρέα ανθρώπων που δεν είπε και πάρα πολλές φορές αυτό δεν ήταν στις γεύσεις μου, με εξαίρεση τον Γιώργο που σήμερα αφιέρωσε ένα πρελούδιο γκρίνιας. Οι υπόλοιποι έκριναν με επίοικια και αυτά που δεν τους άρεσαν. Θα είναι εξίσου επίοικης και στη βαθμολογία τους. Πριν ακούσουμε τη βαθμολογία, ας ακούσουμε την Ελένη. Η βραδιά σήμερα ήταν καταπληκτική. Προσπαθήσαμε να φάμε, γελάσαμε, ήπιαμε, έγινε χαμός. Σήμερα στο σπίτι της Ελένης περάσαμε πολύ ωραία. Γελάσαμε πάλι. Υπήρχε ωραία ατμόσφαιρα. Διασκέδασα, γέλασα, αλλά δυστυχώς έμεινα πεινασμένος. Ως οικοδέσποινα πιστεύω ότι τα πήγα πολύ καλά. Με λίγο πιπέρι παραπάνω. Προσπάθησα όλους να τους χαλαρώσω, να τους μεταδώσω το κέφι που είχα κι εγώ ίδια και να περάσουμε μια ωραία βραδιά. Η Ελένη ως οικοδέσποινα ήταν φανταχτερή. Η Ελένη απλά τα σπάει. Από εμφάνιση, διάθεση, χαλαρότητα, εντάξει. Σε γενικές γραμμές, δεν ξέρω αν ικανοποίησα την παρέα σήμερα γευστικά. Το μόνο σίγουρο είναι ότι τους βασάρισα και τους έκαψα και το απόλαυσα πολύ. Οι γεύσεις της Ελένης δεν ήταν καθόλου στα νερά μου. Δεν μου άρεσε καθόλου κανένα από τα φαγητά που έφτιαξε. Το πρώτο πιάτο μου φάνηκε έτσι και έτσι. Η πιτούλα καλή, αλλά το καβούρι δεν μου άρεσε και τόσο. Σνίτσελ με τα baby συνοδευτικά του. Καλούτσικο. Λίγο στεγνό το κρεατάκι, ωραίο το συνοδευτικό. Εντάξει, μια χαρά. Γλυκό? Πού είναι το γλυκό? Έφυγε κανένας γλυκό σήμερα και δεν πήρα χαμπάρι εγώ? Όχι, γλυκό δεν φάγαμε. Ο βαθμός που θα βάλω στην Ελένη είναι... Για να δούμε. Από την Ασλή, περιμένω να μου βάλει ένα 6. 7. Υποκλίνομαι στην προσπάθεια της Ελένης και στην τρέλα που έδωσε στο δείπνο, αλλά δυστυχώς γευστικά ήταν αρκετά αντίθετο με τα γούστα μου και γι' αυτό ο βαθμός που θα της βάλω είναι... Οχοχοχ. Η Μαρία πιστεύω θα μου βάλει ένα 6. Ταταρατάν, ένα 6. Ο βαθμός που θα βάλω στην Ελένη είναι... Να κρατηθούμε. Ο Γιώργος μπορεί να μου βάλει ένα 5. 4, γιατί ενώ την αγαπώ και την εκτιμώ πάρα πολύ, τα φαγητά της ήταν εντελώς χάλια. Συγγνώμη, Ελένη μου. Είπε το κορίτσι. Θα σε βασανίσω, ρε Παύλα. Θα σε βασανίσω. Και είπε αλήθεια. Γι' αυτό ο βαθμός που θα της βάλω είναι... Πιπεράτος. Ο Παύλος περιμένει να μου βάλει ένα 7. 10. Γιατί ήταν από τις γυναίκες που ό,τι είπαν το κάνανε. Τέλος. Όχι, δεν τελειώσαμε. Ήρθε η ώρα του νικητή. Τι μυρίζει τόσο, κάτι θα έρχεται. Τι... Πού ντύνανται όμως, άντε. Άργησε. Το μυρίζει. Αυτό μυρίζει. Γεια σας, γεια σας. Έλα με τα πολύ. Sit down. Θα σε χορτάσουμε λίγο Άντε ακόμα. να σας την κάνω τη χάρη λοιπόν. Περιμένουμε πώς και πώς. Για να δούμε, Περιμένετε, μαράκι, τι είναι αυτό. Αμά. Αγωνία έχετε. Εντάξει. Νομίζω ότι η κυρία Νασλή προηγείται. Γιατί πώς θα το κάνουμε, υπάρχει ένα σέβας, είναι μαμά. Είναι το ένα, είναι μαγείρισα, είναι νοικοκυρά. Πέμπτη θέση είναι Πέμπτη θέση ο κανένας. Πέμπτη θέση κανένας.
Μάλλον ήμασταν όλοι τόσο καλοί που δεν άξιζε κανένα στην 5η θέση. Τέταρτη θέση είναι η Κοδέσποινα. Τέταρτη θέση. Δεν έχει καμία απολύτως σημασία. Πέρασα καταπληκτικά, γέλασα απίστευτα πολύ, γνώρισα 4 νέους ανθρώπους που θα συνεχίσουμε να κάνουμε παρέα. Τρίτη θέση. Τρίτη. Η κυρία Ναζλίμ. Τρίτη θέση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ τα παιδιά που με τιμήσανε. Πάμε να πω. Τι ωραία περάσαμε. Μπράβο ρε παιδιά, ήσασταν απίθανοι. Δεύτερη θέση είναι... Δεύτερη θέση είναι ο Γιώργος. Δεύτερη θέση, στο τσάκ την είχα την πρώτη. Ευχαριστώ τα παιδιά που με τιμήσανε, πέρασα υπέροχα. Και πρώτη θέση η Μαρία και ο Παύλος. Είστε τελείως ανάπηροι, εγώ αυτό. Παιδιά, μοιραστείτε τα. Στην κορυφή κάνει κρύο όταν είσαι μόνη. Οπότε, Παύλο, φέρει κουβερτούλα και είμαστε σούπερ. Το που με είδανε, με ψηφίσανε. Και με βγάλανε κιόλας πρώτο. Τελικά η Καβάλα ανέδειξε 2 νικητές. Τον Παύλο και τη Μαρία που πήραν από 31 βαθμούς και μοιράστηκαν τα 1.500 ευρώ. Η Ελένη ήρθε δυστυχώς τελευταία με 27 βαθμούς, αλλά δεν έδειξε να την πειράζει καθόλου. Well done! 1, 2, 3, 4, πάμε στα μπουζούκια. Πάμε, φύγαμε! Τώρα, πάμε, φύγαμε! Πάτε τα λεφτά, Πάμε! θα περνάω καλά. Αμαρτίες θα κάνω, σου το αρχίζομαι. Άντε τώρα, χαιρόταν μια μόνη. Όχι, δεν θα πεθάνω. Δεν την κλειτώνεις. Δείτε την επόμενη εβδομάδα στο Κάτι Ψήνεται. Παναγία μου, τρως τα λίγια μου. Άντα, Τζέμι, Γιώργος, Σοφία και Γιάννης ρίχνονται με πάθος στη μεγάλη μαγειρική και όχι μόνο μάχη. Έχει γίνει τέλειο. Αλλά άμα δεν βάλεις χέρι, τίποτα δεν πετυχαίνει.